Τώρα θα πάμε σε μια σύνδεση με δύο υπέροχα παιδιά, ένα ζευγάρι, στο Χιούστον των Ηνωμένων Πολιτειών. Να πω εκεί καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλησπέρα Ελλάδα, καλό μήνα. Καλησπέρα από Ελλάδα, καλό μήνα, καλό μήνα. Είναι η Φωτεινή Παγκαία και ο Ρίχαρτ, ο σύζυγός της. Οι άνθρωποι, η Φωτεινή είναι από τη Λάρισα και γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Είναι ιδιαίτερα, όπως τη βλέπετε τώρα χαμογελαστή, είναι έτσι πάντα. Άνθρωπος έξω καρδιά, με τόση θετική ενέργεια, και αυτό το κάνει και επάγγελμα με τον χορό που είναι η επαγγελματική της δραστηριότητα. Από πού να πιάσω αυτή την ιστορία σας τώρα? Η Φωτεινή με τον Ρίχαρτ λοιπόν έχουν γνωριστεί ως ζευγάρι στο χορό σε επίπεδο αγωνιστικό. Κάνατε όλα αυτά τα Latin με συμμετοχές σε διαγωνισμούς στο εξωτερικό, στην Ελλάδα. Σε ελληνικό έδαφος έγινε η γνωριμία. Ο Ρίχαρτ είναι Ούγγρος, οπότε τον έχουμε περιορίσει λίγο ότι είναι ζωντανή σύνδεση και δεν θα πούμε πολλά αγγλικά σήμερα. Θα αφήσουμε τη Φωτεινή να μιλήσει, αλλά έχει περάσει και από την Ελλάδα. Ξέρει τι σημαίνει έχω στην Ελλάδα, ξέρει τι σημαίνει ελληνικός γάμος, ξέρει τι σημαίνει ελληνική κουζίνα, ελληνική φιλοξενία, καλοκαίρι, όλα. Αλλά τον κέρδισε η επαγγελματική στέγη και η απόφαση για οικογένεια και γενικά για τη συνέχεια στο Χιούστον του Τέξας. Πάρα πολύ μας εντυπωσιάζει αυτό. Δεν είναι εύκολο να πάρεις τέτοια απόφαση. Πες μας, Φωτεινή. Ήτανε όντως πάρα πολύ δύσκολη και μεγάλη απόφαση, αλλά έχουμε πολύ μεγάλη αγάπη και για το χορό και ο ένας για τον άλλον, οπότε ήταν κάτι που κι ας ήταν ρίσκο, πραγματικά μετά από 7 χρόνια εδώ, η νέα κουλτούρα, η νέα γλώσσα, η εκπαίδευση που έχουμε πάρει μας ανταμείβει πραγματικά και συνεχίζουμε με πάθος και μεράκι, γιατί αγαπάμε πάρα πολύ αυτό που κάνουμε. Καταφέρετε όμως και μέσα από τη δουλειά σας να ρυθμίζετε έτσι το πρόγραμμα, ώστε έστω λίγες ημέρες το χρόνο ή και δεύτερη φορά, αν και το ταξίδι είναι μεγάλο, θα πάτε και στην Ουγγαρία στο σπίτι του Ρίχαρτ, θα έρθετε και στη Λάρισα για την οικογένεια εδώ. Πάντα θα το συνδυάσετε. Έτσι. Είχαμε το γάμο μας αυτό το χρόνο. Ναι. Νηπικά, δεινά, χαμός. Η οικογένεια με βοήθησε πάρα πολύ να το οργανώσω όλο αυτό το όνειρο από μακριά. Παραμυθένιος στη λεπτοκαριά. Έτσι. Ήταν πραγματικά όνειρο ζωής το να έχω όλους τους φίλους μου, την οικογένεια, τους χορευτικούς φίλους από το σχολείο, κάποιους φίλους και χορευτές από Αμερική που ήρθανε. Πραγματικά όλες οι ζωές μου δέσανε σε αυτό το γλέντι και ήταν τρομερό και προσπαθούμε κάθε μισό χρόνο να ερχόμαστε. Το Ρίχαρτ τώρα τον αδικό. Έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές μαζί και τώρα στη συνέντευξη θα λένε αυτός ο κύριος από δίπλα τι κάνει, γιατί δεν τον αφήνει η κυρία να μιλήσει. Do you like our Greek wedding? Yes, I love it. Ναι, ας πει και ο Ρίχαρτ ότι έχει κάνει 3 γάμους με έναν τρόπο φοβερό, γιατί παντρευτήκατε και στην Αμερική. That's it, no more. Όχι άλλο, Ρίχαρτ. 3, είπε όχι άλλον, και τώρα είχαμε ένα χορευτικό σοου στη σκηνή, στο θέατρο. Και μέσω μιας χορογραφίας ξαναπαντρευτήκαμε. Οπότε μπορώ να πω 4. 4 φορές. Και μία ήταν το θεατρικό. Του Las Vegas ήταν ο Αμερικάνικος ή ήταν έτσι πιο εφετζίδικος? Εδώ στο Χιούστον. Στο Χιούστον. Είχε έρθει η οικογένειά μου από Ελλάδα, η οικογένεια του Ρίχαρτ από Ουγγαρία. Κανονικά, με όλες τις συνθήκες που πρέπει. Ναι, και οι μαθητές μας έτσι το οργανώσανε όλο αυτό. Ωραία. Συγγνώμη, κλήσεις. Θα τη βρήκαμε τη σύνδεση. Και μετά έγινε γάμος και στην Ουγγαρία με την οικογένεια του Ρίχαρτ. Και τώρα το καλοκαίρι είχαμε και τον ελληνικό στην παραλία. Πιο πολύ γλέντι εκεί. Γενικότερα ο γάμος πιστεύω είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί πολλές φορές, και χαίρομαι που βλέπω, Αποστόλη, ότι μιλάς για θετικά πράγματα. Δυστυχώς πλέον οι ειδήσεις συγκεντρωνόμαστε τόσο πολύ στα αρνητικά. Και πιστεύω είναι πολύ σημαντικό να είμαστε θετικοί, να είμαστε ευγνώμων. Είναι ένα πολύ μεγάλο μυστικό της επιτυχίας μας εδώ. Οπότε θέλω να το μοιραστώ αυτό, ότι χαίρομαι που προμοτάρεις κινήσεις και δράσεις που είναι θετικές. Και έτσι είναι και ο γάμος. Έχουμε χάσει λίγο αυτή την κουλτούρα πλέον. Και δράσεις και ανθρώπους που είναι θετικοί, γιατί είναι βασικός πυλώνας των φιλοδοξιών μέσα από αυτή την εκπομπή, και χαίρομαι που το λες έτσι όπως το περιγράφεις.
Πολύ. Είναι σημαντικό να γιορτάζουμε αγάπη, να γιορτάζουμε όμορφες στιγμές, να παίρνουμε κίνητρα. Να σεβόμαστε, να είμαστε ευγνώμονες, να αγαπάμε και να χαιρόμαστε και με τις δουλειές μας. Νομίζω και το επιχειρηματικό κομμάτι, αυτό που προσπαθούμε να δείξουμε, είναι και νέους οι οποίοι είναι δραστήριοι, δεν απογοητεύονται, δεν τα παρατάνε. Εσείς τολμήσατε κάτι δύσκολο μετά από αρκετά χρόνια προσπάθεια στο εξωτερικό και μάλιστα στην άλλη άκρη στην άλλη όχθη του Ατλαντικού. Βλέπουμε και πλάνα από πώς χορεύετε και έχω και από το Instagram που θα δούμε ύστερα πολύ ωραία βίντεο από τα αγωνιστικά σας, από συμμετοχές σε διαγωνισμούς. Τώρα έχετε έρθει σε μια φάση της ζωής σας που πιο όριμη να την πω. Ετοιμάσατε και πήρατε και ένα ρίσκο επιχειρηματικό και ανοίξατε μια δική σας σχολή χορού σε μια άλλη χώρα. Ναι. Με το καλό να πάει όλη η δράση σας, με επιτυχία, να κάνει γρήγορα τα όνειρά σας πραγματικότητα και να είναι έτσι δυνατή και με διάρκεια εννοείται. Πώς είναι αυτή η εμπειρία τώρα? Εγώ σας βλέπω πάντως cool και χαρούμενους. Ναι, είμαστε πολύ χαρούμενοι, αγχωμένοι. Είναι κάτι που είναι δύσκολο στην αρχή, το να πάρεις την απόφαση, το ρίσκο, την ευθύνη, έτσι. Αλλά όταν αγαπάς πραγματικά αυτό που κάνεις και έχεις μεράκι και θέλεις να δώσεις εργατοώρες, πραγματικά η επιτυχία είναι δεδομένη. Οπότε ήδη έχουμε πάρα πολλά μαθήματα, η σχολή πάει πάρα πολύ καλά, δεν έχουμε προσπαθήσει καν να την προμοτάρουμε. Όλη αυτή η ενέργεια πηγαίνει τρομερά. Έχουμε τα εγγένεια το επόμενο Σάββατο. Με το καλό. Απλά κάθε μέρα είναι και μια νέα περιπέτεια. Μαθαίνουμε τόσες πολλές νέες νέα challenges θα έλεγα, αλλά και πώς να αντιδράσουμε σε όλο αυτό, πώς να μην αγχωνόμαστε, πώς να μπορούμε πραγματικά ο ένας με τον άλλον να δούμε ποιες είναι οι δυνατότητές μας και τι είναι καλύτερο να κάνει ο ένας, τι είναι καλύτερο να κάνει ο άλλος, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε πάρα πολλούς ρόλους. Πολύ ωραία. Και για τους τηλεθεατές μας να πούμε και ποια είναι τα είδη χορού που διδάσκεται ή που και οι ίδιοι ως ζευγάρι παρουσιάζετε. Εννοείται. Ο χορός είναι ζωή. Γενικότερα μου αρέσει πάρα πολύ το κάθε είδος χορού, αλλά εμείς συγκεντρωνόμαστε σε όποιους χορούς έχουν να κάνουν με παρτενέρ. Και η Fredasters σαν εταιρεία είναι μία από τις καλύτερες για χοροαθλητισμό σε partnership. Είναι franchise και διάσημη στην Αμερική και δεν ήταν και αυτό εύκολο που το πήρατε και το τολμήσατε, αλλά ακολουθείτε μια διαδικασία. 200, 200. Πάνω από 250, λέει ο Ρίχαρτ, 250 σχολές. Τώρα έχει πάει και στο Ντουμπάι, στη Γερμανία, στην Ιταλία. Μπορεί να το φέρουμε Ελλάδα κάποια στιγμή. Γιατί όχι. Και τώρα εξελίσσεται και έξω από την Αμερική πλέον. Τα είδη χορού είναι όλα γύρω από το Latin. Είναι όλα αυτά ρυθμικά, τα ρούμπα, τσάτσα, αυτά που γνωρίζουμε εμείς εδώ στις Latin της Ευρώπης. Μπράβο, έχει πολλές κατηγορίες. Έχουμε Latin, Rumba, Cha-Cha, Swing, Bolero, Mambo, Jive, Samba. Μετά πάμε στα Ballroom. Πάμε στο Waltz, Tango, Foxtrot, Viennese Waltz, Quickstep. Έχουμε Country χορούς που είναι εδώ οι παραδοσιακοί στην Αμερική. Οπότε διδάσκουμε Two-Step, Polka. Country Waltz. Country Waltz, West Coast Swing. Έχουμε σάλσα, μερέγγε, μπατσιάτα, τα πιο social. Γενικότερα η εταιρεία μας κάνει συνέχεια να δίνουμε πτυχία, να εξελισσόμαστε, να μαθαίνουμε νέα βηματολόγια. Οπότε όποιος και αν έρθει μπορούμε να τον βοηθήσουμε είτε να ετοιμαστεί για το γάμο του, είτε να ετοιμαστεί για κρουαζιέρες, είτε να θέλει να μάθει χορό για να μπορεί να πάει έξω και να περνάει καλά και να έχει ένα νέο χόμπι. Ή να το πάρει σε άλλο επίπεδο. Εσείς ως ένα ζευγάρι λαμπερό που συμμετέχετε σε τόσους διαγωνισμούς σε όλο τον κόσμο, την Αμερική την έχετε οργώσει και τις 52 πολιτείες. Έχετε πάει παντού να φανταστώ. Πώς είναι τώρα που έχετε μπει σε ένα συγκεκριμένο κτίριο, έχετε έναν δικό σας χώρο που έχει τις ευθύνες του, έχει το πρόγραμμά του κάθε μέρα. Θα σας λείψαν ήδη τα ταξίδια ή θα βρείτε και το χρόνο να τα κάνετε? Ρωτάω και το Ρίχαρντ μου. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι με τη σχολή, γιατί την έχουμε δημιουργήσει όπως θέλουμε. Είναι σαν το παραμύθι μας. Δηλαδή, έχουμε επιλέξει το τέλειο παρκέ, τα χρώματα. Ήμασταν στο ταξίδι του μέλητός μας και σκεφτόμασταν
πώς, τι, κάθε λεπτομέρεια, το τι θα βλέπουν οι μαθητές μας έξω από το παράθυρο, το τι θα βάλουμε στην κουζίνα, το να έχουμε ένα μικρό δωμάτιο για να κάνουν προθέρμανση και αποθεραπεία. Να πω για τη Φωτεινή. Φωτεινή, σε παρακαλώ, να πω ότι η Φωτεινή τα Χριστούγεννα ήταν μαζί μας με τον Ρίχαρντ και έλεγαν στο τηλέφωνο, αυτό δεν γίνεται στην Ελλάδα, μιλούσαν με τον υπεύθυνο εργολάβο που έκανε την ανακαίνιση, που έφτιαχνε το χώρο και γινόταν το εργοτάξιο εκεί και αυτοί ήταν διακοπές στην Ελλάδα. Και λέω, έτσι γίνεται στην Αμερική? Ναι, αφήσαμε έναν υπεύθυνο, ξέρουμε τι είναι να φτιάξει, είναι όλα τακτοποιημένα, εμείς θα γυρίσουμε και θα βρούμε τη σχολή μας έτοιμη. Από εβδομάδα δουλεύουμε. Είναι πραγματικά. Δεν θα θέλατε να είστε εκεί? Ναι, μου έμεινε αυτό. Αυτό που λέω, είμαστε πάρα πολύ ευγνώμων, γιατί τα κάναμε όλα από μακριά. Απολαύσαμε τις οικογένειές μας, γεμίσαμε τις μπαταρίες μας και ήδη ακόμα και οι φίλοι μας εδώ στην Αμερική έχουν πάθει πλάκα με το πόσο γρήγορα γίνανε όλα. Δηλαδή, πήραμε την απόφαση, κάναμε όλα τα χαρτιά. Μπράβο σας. Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο ήμασταν έτοιμοι. Κλείνοντας, να πω ότι την Ελλάδα πώς την έχετε τώρα στο μυαλό και την Ουγγαρία? Μια φορά το χρόνο για διακοπές, θα δούμε, τώρα χτίζετε εκεί τη ζωή σας. Πήρατε την απόφαση. Ναι, σίγουρα εδώ έχουμε συνέχεια με τη σχολή και με την εξέλιξη με την εταιρεία, αλλά αγαπάμε και την Ελλάδα και την Ουγγαρία. Αγαπάμε τα ταξίδια, θα συνεχίσουμε να χορεύουμε, να εκπροσωπούμε το χώρο αθλητισμό, να διαγωνιζόμαστε με τους μαθητές μας και ως επαγγελματικό ζευγάρι. Αλλά θα ερχόμαστε στις χώρες μας, θα γεμίζουμε τις μπαταρίες μας, θα υποστηρίζουμε, θα προσπαθούμε να ανεβάζουμε τον τόπο μας και ποτέ δεν ξέρεις. Αν γυρίσουμε, αν θέλουμε να εξελίξουμε αυτό που κάνουμε και εκεί, πάντα κρατάμε έτσι αυτό στο μυαλό μας, γιατί αγαπάμε και την Ευρώπη πάρα πολύ. Ως επίλογο, Φωτεινή, θα ήθελα να πούμε το εξής. Ο λόγος που ανοίξατε αυτή τη σχολή εκεί ήταν ότι δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, έτσι ήταν και η αφορμή. Ότι τα Λάτιν γενικά της Ευρώπης ή αυτό δεν υπάρχει τόσο διαδεδομένα στην Αμερική. Εσείς βρήκατε και χώρο να το κάνετε. Ναι, στην Ελλάδα και στην Ευρώπη ξεκινάμε από πιο μικρή ηλικία. Οπότε εδώ στην Αμερική, γι' αυτό οι Ευρωπαίοι κάνουν πολύ μεγάλη καριέρα, γιατί έχουν το χορευτικό κομμάτι και μετά η εταιρεία τους εκπαιδεύει στο επαγγελματικό κομμάτι. Οπότε γι' αυτό μπορέσαμε να το πάρουμε σε άλλο επίπεδο και έτσι να κάνουμε αυτό που αγαπάμε, αλλά σε όλες τις ηλικιακές ομάδες, και να μπορέσουμε να κάνουμε καριέρα από αυτό που λατρεύουμε. Φωτεινή και Ρίχαρντ, να είστε έτσι δημιουργικοί και αγαπημένοι. Εγώ σας καμαρώνω. Μια καλημέρα στο Χιούστον. Δεν θα έχω πολλές ευκαιρίες να έχω σύνδεση με Ηνωμένες Πολιτείες. Εννοείται. Και βλέπετε και εκτοξεύσεις από το Κανάβερα, αλλά εκεί είναι μακριά. Θα δούμε, τώρα θα δούμε. Να μας στείλετε βίντεο από το Κανάβερα, αλλά από καμία εκτόξευση. Χάρηκα πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ πάρα πολύ, Αποστόλη. Καλή σας μέρα. Καλημέρα στις ΗΠΑ. Γεια σου, Ρίχαρντ. Ευχαριστούμε για την υπέροχη συζήτηση.